Είπε γέρον Καριώτης: σήμερα στο Άγιον Όρος έχει κόσμο, δρόμους, σύγχρονα πράγματα που δεν υπήρχαν παλαιά. Μονοπάτια και καλντερίμια είχε και οι καλόγεροι όπου πήγαιναν με τα πόδια βάδιζαν. Οι εργοχειράδες κουβαλούσαν το εργόχειρό τους στην πλάτη για να το φέρνουν στις καριές να το πουλήσουν. Σπάνια να είχε κανεί ζώο. Επικρατούσε ησυχία και ηρεμία. Ήμασταν πολλοί πατέρες και λίγοι προσκυνητές. Αυτό που κυρίως μας αλλίωσε είναι ο πολύς κόσμος, οι πολλοί προσκυνητές και τα σύγχρονα κοσμικά πράγματα. Βέβαια η λέξη προσκυνητές δεν ταιριάζει σήμερα. Συνήθως βρίσκεις λίγους προσκυνητές, οι άλλοι είναι τουρίστες. Έρχονται τάχα για ευλογία, αλλά επειδή είναι φθηνά εδώ σου λέει πάμε στο Άγιον Όρος. Παλαιά στο Άγιον Όρος απαγορευόταν να μπει ο προσκυνητής με κοντομάνικο ή αμάνικο. Σε έδιωγναν έξω. Το ίδιο αν είχες μακριά μαλλιά. Περνούσαν όλοι από την κοινότητα και αν ήσουν ανεπιθύμητος σε γύριζαν πίσω στον κόσμο με τη δεύτερη συγκοινωνία. Τότε είχε δύο συγκοινωνίες. Τώρα μέσα στο Πρωτάτο, μπροστά στην Επιστασία και μέσα στο χορό του Καθολικού είναι λαϊκή με αμάνικο. Σήμερα οι επισκέπτες δεν παίρνουν από την Επιστασία και είναι ανεξέλεγκτοι. Παλιά εδώ στις καριές όλα τα κελιά ήταν επανδρωμένα με σπουδαίους πατέρες. Όλοι οι αντιπρόσωποι έμεναν στα κονάκια τους και στο Πρωτάτο γέμιζαν τα στασίδια από σεβάσμους γεροντάδες με άσπρες γενιάδες. Η Επιστασία τότε είχε δύναμη και επικρατούσε τάξη. Μία παρανομία να γινόταν, το λέγανε στην Επιστασία και αμέσως επενέβαινε. Όταν ήρθα για καλόγερος πριν από μισόν αιώνα, ήμουν ένα χρόνο δόκιμος μέσα στις καριές και στην πλατεία δεν κατέβηκα. Οι δόκιμοι και οι νέοι μοναχοί τότε δεν μιλούσαν. Έκαναν σιωπηλή το εργόχερό τους και την υπακοή τους και κουβέντα δεν έβγαζαν. Πού τολμούσαμε τότε να μιλήσουμε? Σήμερα όλο κουβέντες και συζητήσεις. Οι σημερινοί καλόγεροι δεν έχουν υπομονή. Παλαιά θυμάμαι πήγαινε κάποιος σε ένα μοναστήρι, σε ένα κελί, δοκίμαζε και έμενε, δεν έφευγε. Καθόταν μέχρι τέλους. Βέβαια περνούσαν πειρασμούς, αλλά έκαναν υπομονή. Σήμερα με το παραμικρό πειρασμό φεύγουν. Ύστερα παίρνουν ένα ερειπωμένο κελί, γυρίζουν στον κόσμο και μαζεύουν λεφτά, το φτιάχνουν και κάνουν τη ζωή τους. Αυτό όμως δεν είναι καλογερική. Εμείς οι μέρες μας είναι λίγες και θα φύγουμε. Η κατάσταση όμως δεν βλέπω να αλλάζει, δεν γυρίζει πίσω. Μάλλον πάμε προς το χειρότερο. Όσο μπορείτε εσείς οι νέοι καλόγεροι να κάνετε υπομονή και υπακοή, τα οποία πάνε να εκλείψουν σήμερα από τους μοναχούς. Το 1961 στις καριές δεν είχε ούτε ένα αυτοκίνητο. Τώρα έχουν αυξηθεί και χάσαμε την ησυχία μας. Χάσαμε την ευλάβειά μας και την πνευματικότητά μας. Τώρα δυστυχώς δεν υπάρχει η αγάπη της παλαιάς εποχής, η ελεημοσύνη, η δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει εκείνη η γνησιότητα των μοναχών. Και να έχει κανείς ένα ελάττωμα, και να είχε κανείς ένα ελάττωμα, το έβλεπες. Σήμερα κρυβόμαστε και θέλουμε να δείξουμε ότι είμαστε όλοι Άγιοι. Παλαιά τα μαγαζιά στις καριές περίμεναν να τελειώσει η Θεία Λειτουργία και ύστερα άνοιγαν μέχρι το μεσημέρι. Το απόγευμα ήταν κλειστά. Αυτό ήταν μια οικονομία. Το προβλέπει και ο καταστατικός χάρτης, διότι τότε ήταν πολλοί εργαζόμενοι στα δάση και δεν υπήρχαν τα αυτοκίνητα να έρχονται όποτε θέλουν να ψωνίσουν στις καριές. Έρχονταν οι εργαζόμενοι στη λειτουργία, στο Πρωτάτο, την Κυριακή, ύστερα ψώνιζαν ό,τι χρειάζονταν και έφευγαν για τις καλύβες τους στα δάση. Παλαιά τα νέα καλογέρια που ήταν στις καριές δεν τα επέτρεπαν οι γεροντάδες τους να βγουν έξω από το κελί. Μόνο την Κυριακή πηγαίναν για εκκλησιασμό στο Πρωτάτο και στη λιτανία του Άξιον Εστί. Έγιναν οι γιορτές της Χιλιετηρίδος και δεν βγήκαν από το σπίτι τους. Αυτή η αυστηρότητα για τα νέα καλογέρια υπήρχε παλαιά από αγάπη να τους προφυλάξει και να μάθουν την καλογερική, να μπουν σε μια καλή σειρά. Σήμερα μας παραξενεύει η παρησία των νέων μοναχών. Παλαιά στις λειτουργίες που κάναμε στο κελί μας δεν μιλούσαμε μετά στο κέρασμα. Ο νέος μοναχός πρέπει να είναι ολιγομίλητος, να ακούει και να μην εκφέρει γνώμη, ενώ σήμερα σημαίνει το αντίθετο στους νέους μοναχούς.